Οι αντάρτες του Πόντου ήταν εθελοντές, γενναίοι άντρες, που πολέμησαν για την απελευθέρωση της πατρίδας. Πατρίδα, μαυροθάλασσα, πανάρχια πατρίδα, του Μηθριδάτη καύχημα, των Κομνηνών το θάμα. 30 αιώνες έστεκες, περήφανη και ολόρθη, και ανέπτυξες τα γράμματα, το εμπόριο και τις τέχνες, και έγινες κάστρο άπαρτο και Ελλήνων προμαχώνας. Κι ήρθανε χρόνια δύστιχα, με δάκρυα γεμάτα, αφού ήρθαν Τούρκοι βάρβαροι τον Πόντο μας να αρπάξουν και να φανίσουν τη φυλή, να κάψουν και να σφάξουν. Νέους και γέρους και μωρά, μητέρες και γιαγιάδες. Και μάζευαν τους Έλληνες, παντού, σ' όλη τη χώρα. Κι όλους μαζί στις εκκλησιές και μες στα σπίτια εβάζαν. Κι αφού έκλειδα πάρωναν πόρτες και παραθύρια, με τα ξινάρι τη φωτιά, επέρναν τη ψυχή τους. Κι απάν σου Πόντου τα βουνά και στις ψηλές κορφές του, τα παλικάρια βγήκανε, του Πόντου οι αντάρτες, και πολεμούνε την Τουρκιά, που την πατρίδα σφάζει. Και βάρβαρα και άναδρα τους Πόντιους ματώνει, μόνον γιατί σαν Έλληνες και χριστιανοί αντάμουν. Αμάσια, Σάντα Ερωική, Σαμσούντα, Κερασούντα, αρχαία συνόπιξα ακουστή, Βάφρα και Τραπεζούντα. Γίνονται με τους ηρωισμούς και την αυτοθυσία των Πόντιων, των ανταρτών, πάνω στα κορφοβούνια, μάρτυρες αδιάψευστη και αιώνια μνημεία για ιστορική συνέπεια και της φυλής συνέχεια. Αυτοί είναι οι ήρωες του Πόντου, οι αντάρτες, που πολεμούν τους βάρβαρους σε άνισο αγώνα, με τις καρδιές στο πύρωμα και με ποτάμια αίμα. Και θα είναι πάντοτε γι' αυτό στην ιστορία του Πόντου αξέχαστη και αθάνατη και αιώνια τιμημένη. Οι πατρίδες χάνονται μόνο όταν τις λησμονούμε. Και εμείς οι Πόντιοι δεν γίνεται, δεν μπορεί να λησμονήσουμε. Η τρισχιλιόχρονη μάνα του Πόντου μένει πάντα εκεί, μια μνήμη, μια πληγή. Ο πόνος και ο καημός έγιναν θρήνος. Έναν πουλί, καλόν πουλί, ευγέν από την πόλη, ουδές αμπέλα κόνεψεν, ουδές απεριβόλα. Επίεν και δεκόνεψεν, στο για σου πιάσει την πόρτα, έσυξεν τ' έναν το φτερά, σε έναν βουτεμένα. Έσυξεν τ' άλλον το φτερά, χαρτίνι φιδεμένα. Σίτα να γνώ, σίτα κλαίει, σίτα να κρούει την κάρδα. Αηλεί εμάς και βάει εμάς, πάρθεν η Ρωμανία. Μυρολογούν τα εκκλησάς, κλαίγνε τα μοναστήρα. Και ο Γιάννης ο Χρυσόστομον κλαίει και στερνοκοπάται. Μη κλαις, Αγιάννε μου, και δερνοκοπισκάσε. Η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία πάρθεν.
Πριν κλείσουμε την εκδήλωσή μας, να μην ξεχάσουμε να ευχαριστήσουμε τον πατέρα Σπυρίδωνα, τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Δήμου Σερών κ. Παπαβασιλείου, τον πρόεδρο τοπικού διαμερίσματος Χριστού, το Λύκειο Ελληνίδων, τον Πολιτιστικό Σύλλογο Χριστού, τη Φιλεκπαιδευτική Εταιρεία Λευκώνα, τον Πολιτιστικό Σύλλογο Λευκώνα η Εστία και τον Διευθυντή του ΕΕΚ Σερών κ. Κωνσταντίνο Λάσκαρη. Αν ξεχνάμε κάποιους και δεν είδαμε ότι ήρθανε, ζητούμε συγγνώμη. Σοφό το απόφθεγμα από τη μακριγιάννια φιλοσοφία, ότι αρχή και τέλος, παλαιόθεν και ως τώρα, όλα τα θεριά πολεμούν να μας φάνε και δεν μπορούνε. Τρώνε από μας και μένει και μαγιά. Για αυτή τη μαγιά και τους άταφους νεκρούς έχουμε ηθικό, εθνικό και θρησκευτικό χρέος να τιμούμε και να μην ξεχνούμε τη 19η Μαΐου. Η εκδήλωσή μας τελειώνει με το χορό των χορών, τον χορό των ποντίων, που αφηγείται την ιστορία του ποντιακού ελληνισμού με τη γλώσσα του σώματος. Σέρα κυρίες και κύριοι, σέρα!